το ντεφιλέ μας. Την επίδειξη μόδας θα την κάνουμε ανάποδα, όχι είναι άσπρο. Λοιπόν, φίλες και φίλοι, χαίρετε. Σας υποσχέθηκα ότι τώρα το Πάσχα στην Κύπρο θα σας έφτιαχνα ένα βίντεο με τα ρούχα της Mirror Mirror. Σε αυτό το βίντεο γυρίζεται το βράδυ της Τετάρτης, μάλλον στην Πέμπτη έχουμε μπει, έχουμε περάσει 12, της Πέμπτης μετά το Πάσχα. Και τώρα εξορτώσαμε να δοκιμάσουμε τα ρούχα και όπως βλέπετε μέσα στο σπίτι δεν μας βοήθησε ο καιρός, δεν μας βοήθησαν οι λεμονιές που έριξαν τα φύλλα κάτω. Εγώ πρέπει να βάλω και κοκκινάδι. Είπα να είμαι εντελώς άχρωμη για να δείξω τα ρούχα. Πού είναι να μην βάλω κραγιό, να βάλω. Και δεν βάζεις. Να λερώσω τα ρούχα, εσύ θα θες. Άρα βάλω. Ξεκίνησα ανάποδα, είναι στον τέλος που φορούν τα νηφικά. Είναι ωραία τα άσπρα. Λοιπόν, αυτό το παντελόνι είναι μακρύ για μια μοντή σαν εμένα. Αλλά σκεφτείτε να το φοράει μια κοπέλα 1,75, 1,67. Έναν και 68. Μια κοπέλα με έναν άσπρο σκύλο ίσως. Μια κοπέλα με έναν άσπρο σκύλο ίσως. Πρωταγωνιστής. Πάτε θέλετε λίγο τραγιόν. Τα μαλλιά μας τα έχουμε μαζέψει. Όχι επειδή δεν είχαμε χρόνο να κάνουμε κομμώσεις, αλλά επειδή δεν θέλουμε να φέρουμε τα ρούχα. Και πρέπει να το παραδεχτώ. Γιατί για πρώτη φορά από τον καιρό που κάνω τις επιδείξεις μόδας για κατάπελες, κατάπαχες. Και πώς, το άλλο που πώς μου το είπα, που μου βάλε και σφραγίδα είναι λίτσα. Απαράδεκτες, όχι, πώς με έχει περιπτωσάρες. Και περιπτωσάρες. Πρώτη φορά να έχω έναν κάμεραμαν ο οποίος έχει και το ύψος και τη διάθεση και την πρόθεση να τραβήξει βίντεο. Λοιπόν, πώς σας φαίνεται τούτο? Perfect. Θα μπορούσα να μπω και στο β νούμερο, αυτό είναι το α. Είναι πολλά ρολάκι, ναι! Σ' αρέσει? Μπορείτε να το δείτε φορεμένο μαζί με το λάκι και μπορείτε να το δείτε και χωρίς το λάκι. Λάκι, έλα εδώ. Αυτά είναι. Έλα εδώ, ρε. Άσπρο παντελόνι. Έλα εδώ, ρε, βλάχο. Με άσπρο που κάμισο μακρύ. Πολύ ωραίο βαμβακερόν ύφασμα. Βλέπεις το. Δεν ξέρω να πω. Εδώ βλέπετε μπουκάικα στο air fryer. Εδώ βλέπετε που με φίλησε ο Λάκης με τα δόντια του. Τα είδα τα υφάσματα, σίδερο όλα. Είναι ωραία, ναι. Yes. Τι έχεις να πεις για τα υφάσματα? Ξέρω πως δεν έχεις το δικό σου σίδερο εδώ πέρα. Τέλεια είναι. Τούτον είναι ωραίο, ναι. Ναι. Μάλιστα. Αυτά. Πάω να βάλω κι άλλο. Πάμε next. Πάμε. Έλα. Πρώτο σκύλος. Έλα σκύλε. Πρώτο σκύλος μου δεν σκύλα. Η σκύλα. Λοιπόν, εδώ βλέπετε ένα πολύ ωραίο κομμάτι. Δύο κομμάτια. Ντέπιε. Εγώ το κάνει ντρέπιε. Γιατί όταν δοκίμασα αυτόν τον ωραίο το σύνολο, το δοκίμασα χωρίς τον μπλουζάκι και εσύ μου είπες να πω χωρίς τον μπλουζάκι. Αλλά εγώ με κόρη του παπά και ντρέπομαι. Έτσι. Θα πάω στην παραλία, όμως χωρίς τον μπλουζάκι και κάνω έτσι. Τι θα πει και νόνια. Εν ωραίο, ναι. Τέλειο. Εν πολύ ωραίο. Και τούτο είναι στο σωστό μήκος για την κοντή γυναίκα σας και την κοντή μητέρα σας. Το σκυλί να έρθει εδώ, έλατε. Lucky proceed. Έλα, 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 έλα. Μάλιστα. Εντάξει. Oh yes. Καλό. Τέλειο. Πολύ καλό. Thank you. Έλα. Φίλες και φίλοι, χαίρετε. Εξέχασα να το στο πω προηγουμένως ότι είμαι η Θέκλα Πετρίδου. Και τα ρούχα τα οποία σας μοστράρω είναι ρούχα Mirror Mirror Lucky από τη Θεσσαλονίκη. Είναι ρούχα ελληνικά, ραμμένα από Ελληνίδες για Ελληνίδες, σχεδιασμένα από Ελληνίδες για Ελληνίδες. Η βιοτεχνία Mirror Mirror είναι μια γυναικεία βιοτεχνία πανέμορφων ενδυμάτων από τη Θεσσαλονίκη. Στην περιγραφή του βίντεο θα σας βάλω τους συνδέσμους. Βλέπετε ότι είναι και το σκύλι το συγκεκριμένο. Ανσάμπλα, όχι, όχι, Λάκη, έλα εδώ. Όχι στις αμαμιξίες. Don't be an incestuous dog. Go there. Πήγαινε. Έλα εδώ. Πήγαινε, έφυγες. Έλα εδώ. Spray. Δεν το ψεκάζουμε το spray, είναι για εκφοβισμό. Είναι εξαιρετικά διαφάσματα, είναι πολύ δροσερά. Βυσκός βαμβακερόν του τον, ναι.
Δεν ξέρω να σας πω, κύριε Στίνη. Έκαμε direct camp στη Θεσσαλονίκη και η ομάδα της. Και στο Mirror Mirror Plus στη Θεσσαλονίκη έκαναμε meet-up πριν πόσους μήνες, Λάκη! Πίσω. Αυτό το βίντεο το γυρίζουμε 8 Μαΐου, το meet-up ήταν 8 Δεκεμβρίου, άρα πριν 6 μήνες. Ναι. 5. Είμαι και πολλά καλή στα μαθηματικά. Λοιπόν, τα ρούχα που φοράω είναι νούμερο Α. Το μοντέλο είναι κοντό, για αυτό τα παντελόνια μακριά θα μας τα κοντίνουν οι κοπελές. Και είναι πολύ ενωρίωτο, ναι. Ναι. Yes. Στην περιγραφή του βίντεο θα βάλω τα στοιχεία της βιοτεχνίας, το κατάστημα Mirror Mirror Plus στη Θεσσαλονίκη και άλλα σημεία που τα πουλούνται. Δεν είναι πληρωμένη η διαφήμιση αυτή. Μου έκανα δώρο η Αλέκα και οι κοπέλες εκεί στη Mirror Mirror τα ρούχα και τις ευχαριστώ πάρα πολύ που με ντύνουν. Κάτι θα είδαν οι κοπέλες για να με ντύσουν. Και σας τα δείχνω. Hi. Λάκη. Creepy Λάκη. Μισό. Θα σε σκεφτούμε τώρα. Για πες. Ότι το χρώμα είναι πολύ ωραίο. Τέλειο. Ότι το χρώμα αρέσκει μου πάρα πολλά. Ότι το παντελόνι δεν θέλει κόντιμα. Ναι, μια χαρά. Και ότι είμαστε ένα πολύ ταιριαστό ζευγάρι που εγώ θέλω κόντιμα στα ρούχα μου και εσύ θες μακριά. Εν τέλειο τούτο είναι πολύ ωραίο. Και το ύφασμα είναι σαν λινόν τούτο. Λινόν, ναι. Πολύ όμορφο και πολύ δροσερό. Εγώ τώρα να φορώ έτσι ωραία ρούχα. Γιατί να με φοράς. Με αυτά τα ρούχα θα κάνεις εσύ σου. Οκ. Δεν είναι ωραίο. Τέλειο. Λάκη! Δεν σε ενδιαφέρουν τα ρούχα, Λάκη! Λάκη, τι έπαθες. Λάκη! Δεν κρατάω σπρέι. Έχω αφήσει το σπρέι. Τίποτε. Τίποτε. Λάκη, τι έχεις να πεις για όλα αυτά. Λάκη! Κοίταξέ με ρε. Ρε βλάχο. Έχω βρει το απόλυτο φουστάνι του καλοκαιριού. Κοίτα. Είναι πολύ ωραίο. Τέλειο είναι. Μ' αρέσει. Και τούτο είναι πολύ δροσερό. Είναι πολύ ωραίο. Και πρέπει να σημειωθεί ότι φοράω νούμερο Α. Ενώ άλλες χρονιές φορούσα και Β και Γ και Δ. Έπεσε αυτό το φωτάκι κάτω. Έπεσε το φως. Την ώρα που περνούσε ο Κακομοίρης από δίπλα και χέστηκε πάνω το τελώς. Εδώ, πάμε. Μακρύ. Βάλουμε ζωνή. Ίσως, αλλά και έτσι είναι ωραίο. Είναι καφτάνι. Ναι. Και πολλά ωραίο. Κρίμα που δεν είμαι πιο ψηλή. Μπορώ να το κοντίνω όμως. Α, και σ' αρέσει το καφτάνι μου. Θα δοκιμάσω από μια ζώνη, ήταν, ε. Που βρήκαμε. Δίνωσα στην κόρη μου. Και η κόρη μου είπε μου ότι είναι ναι. Ναι, ανοίγει η ζώνη μου. Βάου, μπαίνει μου κιόλας. Δεν έβαζα και ίσια. Ίσια. Σωστά. Εντάξει, σκεφτείτε με άλλη ζώνη. Ποιο ταιριαστεί. Έχεις δίκιο, το πάει η ζώνη, ναι. Σκεφτείτε με και χωρίς ζώνη. Λάκη, τι έχεις να πεις. Είναι πολύ γελία. Με ένα μεγάλο καθόλου για μόταν εγώ. Γι' αυτό μου στέλνω μικρούδες ρούχα, μήπως γίνω λίγο μοντάτη. Και έβαλα λάθος στη ζώνη, που είναι ανάποδη. Πώς με αντέχετε. Είναι το δικό σου στυλ. Τελώς άτσαλη. Πώς είναι, ποιά είναι σου, ποιά είναι. Αν δεν σου στείλουν εσένα ρούχα που σε πιο μοδατό, στείλουμε εμένα ρε παιδί μου. Α, καλά, σώθηκες. Τι εννοείς. Δεν έχω εγώ όρεξη για τέτοια. Δεν έχεις. Ναι. Λάκη. Ναι, το ζώνη μου ταιριάζει με λάκη. Έλα, λάκη. Με γελιά. Όχι, καθόλου. Όχι, ωραία. Καλά. Είναι ωραίο. Και ταιριάζει και συγκεκριμένη ζώνη, νομίζω. Λες. Mm. Αλλά εσύ αν είχες γούστο. Είναι και αυτό ένα ζήτημα. Είναι κακιά. Λοιπόν, το καφτάνι αρέσκει μου. Άντε, πάμε Λάκη.
Εσύ έριξες το, το φως, Λάκη. Εσύ τα έκανες όλα αυτά. Εσύ τα έκανες όλα αυτά. Εσύ. Έλα για προστασία. Άντε, γεια. Γεια. Νομίζω ότι δεν μας αρέσει. Για να δούμε. Εγώ δεν το ερωτεύτηκα. Α, είναι πολύ ωραίο. Είναι εύκολο φορέτο. Όλα είναι εύκολο φορέτα δηλαδή, αλλά τούτο για μένα είμαι ατσούμπαλη και άτσαλη. Και δεν είμαι και πολύ της μοδός, είναι πολύ εύκολο να το βάλω. Βλέπεις το παντελόνι, είναι το ίδιο κόψιμο και πολύ ωραίο νυφασμό με εκείνα που φορούσα πριν. Τώρα είναι μια πουκαμίσα αλφα και έχει και τσέπες. Α, ναι, ωραίο. Να το παίζω και business woman. Αχ, τα είναι στην αγαπαυτή, αντιμελίτη. Λάκι μου! Κρίμα που δεν έχουμε εκπομπή στην τηλεόραση τώρα, όλα αυτά τα ρούχα θα ήταν τέλεια στο πλεντό. Πολύ ωραία, ναι. Το ένα είναι καλύτερο από το άλλο, δεν ξέρω τι να διαλέξω. Σκεφτείτε ότι ήρθαμε στην Κύπρο το Σάββατο του Λαζάρου. 26 που ήταν, του Μάη. 27. Πότε ήρθαμε στην Κύπρο, το Σάββατο του Λαζάρου. 27, 28. Τέλος πάντων, ήρθαμε. Ξέχασα κι εγώ τις μέρες. Ήρθαμε το Σάββατο του Λαζάρου και τώρα είναι Τετάρτη προς Πέμπτη μετά το Πάσχα. Και πρώτη φορά βλέπω τα ρούχα. Η αλήθεια είναι ότι. Εντάξει, τα σιδερώ, δεν τα σιδερώσα. Εσύ τα σιδερώσες χθες. Εγώ σιδερώ να με ξελορθήκες. Τα σιδερώσα ο πάνω σου χθες και τα φοράω σήμερα. Αλλά κοίτα τι ωραία που είναι. Θα μπορούσε, αλλά δεν θα μπορούσα να τα βάλω το Πάσχα γιατί το Πάσχα είχε ζέστη, κρύο. Κρύο. Εφόρησα πάλι όμως ρούχα της Mirror Mirror που την προηγούμενη. Αχ, είναι πολύ ωραία. Τέλεια. Σου είναι φυγό, είναι κολεξιό, ξέρεις το. Πώς? Και είναι φυγό. Αλήθεια. Ναι, ναι, ναι. Δεν το ξέρω. Ναι, ναι. Έλα, Λάκη, πάμε. Είσαι το μαύρο μέρο νεφάκι. Τι έχουμε? Τώρα είμαι ερωτευμένη με την μπλούζα. Πόσο είναι τέλεια μπλούζα, είναι τέλεια. Ναι. Και ευκολοφόρητη. Τη φοράω με το ίδιο παντελόνι πριν. Εγώ τι ρούχα θέλω. Απλά, απλά, απλά. Ευκολοφόρητα. Ένα παντελόνι, μία μπλούζα και τελείωσε. Αυτό είναι. Είναι ωραία. Ωραίο, ωραίο χρώμα και το σχέδιο. Τώρα τα βλέπω. Έβγαλα τα από το κουτί σε μια κατάσταση ανεκτάκτου ανάγκη. Τώρα, ώρα μία το πρωί μου κάνουμε αυτό το γύρισμα. Με ελάχιστον κραγιόν. Και άλλες. Είναι τέλεια ώρα. Είναι πολύ ωραία. Ναι. Νο μεταξύ, είχα ένα βιβλίο, δεν το έχω εδώ. Παλιό βιβλίο, αγόρασα το πριν 20 χρόνια. Μου λέει γιατί παχαίνουν τα ζευγάρια μετά το γάμο. Α, καλό. Εγώ γιατί έδινα τη ζω. Δεν παντρευτήκαμε ακόμα. Αυτή την απάντηση. Και εγώ. Περιμένετε! Κάτσε να δούμε. Μετά πεθαίνουμε τι! Επειδή μπορώ να σε περνάω φορώντας ξανά την τον παντελόνι και μίαν άλλη μου. Το παντελόνι το μαύρο πάει. Τούτη είναι ξαναφόρησα την, ναι. Πού πήγαμε με αυτήν την μπλούζα. Ναι, τη φόρησα μια φορά, θυμάμαι. Φόρησα την. Είναι πολύ ωραία και τούτη. Ναι. Τούτο αρέσει και πολλά, δάμε. Τούτο. Και αρέσει και με τα μανίκια που είναι έτσι στενά. Yes. Ωραία. Έχω μια άλλη πράσινη μπλούζα, η οποία πάει με το... Έρχομαι. Για θες. Σκυλάκι! Λοιπόν, κοίτα. Wow. Όταν πήγαμε το μεγάλο, τη μεγάλη Παρασκευή να δούμε το Θεοδόση στη Λεμεσό, εφορούσα μία μπλούζα με παρόμοιο μπανί. Την περσινή όμως. Την περσινή. Και το παντελόνι. Τώρα όμως δεν μπορώ να το ανοίξω γιατί είναι μία μπλούζα να πάω να βάλω και να έρθω και να δείξω τις τσεπές. Όχι, φαίνεται, εντάξει. Ναι, αλλά ντρέπομαι να το ανοίξω, δεν το ανοίγω αυτό. Φανταστείτε ότι εσείς έχετε βάλει από μέσα μία μπλούζα και το ανοίγετε κιόλας. Okay. Να βάλω μία μπλούζα να το ανοίξω. Πρέπει να φανεί και ανοιχτό. Άντε, βάλω, ναι. Άντε, πάω. Έλα, Λάκη! Α, έτσι. Μην παίρνεις το παιδί. Μπορεί όμως να σχολιάσει. Πώς σου φαίνεται, παιδί, αυτό το σύνολο? Πολύ ωραίο. Ωραίο, σ' αρέσει? Ναι. Για πού κάνει αυτό το σύνολο? Τέλος. Πού να το φορέσουμε να πάμε? Και μπορείς να φορέσεις και εσύ τα ρούχα που σου φέρει ο νονάς σου και ο νονός σου και να είμαστε ασορτή. Είναι πολύ χρηστικό. Ναι, είναι ωραίο. Αυτό θα το ανεβάσετε. Θα το ανεβάσουμε, θα το κατεβάσουμε, όλα θα τα κάνουμε με αυτό. Ωραίο. Ναι. Και είναι νούμερο Α, Νικόλα. Πολύ ωραίο. Πέρσι φορούσα Γ, Νικόλα. Προβιβάστηκα.
Ναι, Νικόλα, από τον καιρό που σε γνώρισα δυνατίζω. Από το τρέξιμο, Νικόλα. Όχι, βρε. Πλάκα. Καλό. Είναι ωραίο, Νικόλα. Ναι, Νικόλα, όταν γίνεις σκύλος θα μπορείς και εσύ να είσαι στο πλάνο. Νικόλα, άνθρωπος δεν γίνεται. Αφού δεν κάνει, ναι. Δεν είμαι σκύλος. Άρα μπορείς να είσαι ένας κομμαντατόρ, ένας σχολιαστής. Πάμε. Διάλεξε εσύ που θα πας, τον Νικόλα, σε μένα που... Εγώ... Εσύ πάνε... εκεί. Εσύ κάτσε εκεί, Νικόλα. Όχι, έχεις και ένα κούρεμα, Τζέρι Λιούις. Κάτσε, κάτσε. Θα φαλεί μόνο η πλάτη. Λοιπόν, τώρα θα δει αυτή την μπλούζα που φορούσα προχθέ με έναν άσχετο μαντελό. Όταν τη φορά με το δικό τη, το οποίο είναι κάφρι, κοίτα τι τέλειο είναι. Πολύ ωραίο. Είναι δροσερό νύφασμα, είναι λεπτό νύφασμα. Είναι steel jean. Είναι ελαστικό. Πολύ ωραίο. Ωραίο, ωραίο και το τελείωμα, δεν ξέρω πώς λέγεται. Για να δει το βολάν. Όχι τη μπλούζα που είναι ίδιο με το. Είναι βολάν του το μπλούζα. Ξέρω εγώ τι λέγεται. Όχι το τελείωμα τη μπλούζα, δεν σταματάει. Βολάν δεν το λέγεται. Α, βολάν, μάλιστα. Για να δει, Νικόλα μου, πόσο δύσκολη είναι η ζωή ενό μοντέλου. Νικόλα είναι πλάζ μοντέλο, είναι πλάζ δύσκολη ζωή. Ξέρει πόσα ρούχα έβαλα και έβγαλα, Νικόλα. Λάκ, τι έχει να πει. Σ' αρέσει τούτο. Ναι, μ' αρέσει. Κάνω καλή μπεσαρελά. Ναι. Ξανάδε έτσι, σάι μοντέλο. Μεγάλο size, μοντέλο μεγάλο size. Σε ηλικία, αυτό είναι ο σκύλος που κάνει επίση modeling. Πρέπει να σετ του τα είναι. Και είναι και το αγαπημένο χρώμα ενό αγοριού. Είναι και το αγαπημένο. Πρέπει να σετ, ναι. Ναι, αλλά μπορεί να το βάλει και χωρί. Ή μπορεί να βάλει και το σακάκι με ένα άλλο μπλουζάκι. Δεν τελείω. Ναι, πολύ ωραίο. Σ' αρέσει το πράσινο, Νικόλη μου. Ναι, είναι το αγαπημένο μου χρώμα. Αυτό θα το φοράω για το παιδί μου. Τι λέει το σκυλί, τ' αρέσει. Πολύ όμορφο. Πολύ ωραίο. Κοίταξε, μπορείς να βάλεις και μονόχρωμη μπλούζα. Ναι, ναι. Και αλλά το άσπρο. Είναι ωραίο. Και άσπρο πάει. Ναι, αλλά όταν... νομίζω ότι και βλέπεις τούτο, το χρώμα πάει με τούτο. Να μας πει και ο Αλέκα στα σχόλια. Η Αλέκα ξέρει ότι δεν κάνω για τις πράγματα. Λυπάται που δεν ξορτώνω να βρω ρούχα και στέλνει μου. Και στην Κύπρο που θα έρθουμε να μένουμε πάλι η Αλέκα θα μας στέλνει ρούχα από τη Mirror Mirror. Ναι! Και μου αρέσει και το μήκος του του. Σαλοπέτε, ναι. Σαλοπέτε, πού τη λέμε ότι όχι, είναι σαλοπέτε. Όχι, σαλοπέτε είναι αυτό. Είναι βερμουδά. Σαν κάπρι όμως. Σαν κάπρι, ναι. Ναι. Και από ποια ηλικία είναι αυτά τα ρούχα, Νικόλα? Για πόσο χρόνο? Για μια γυναίκα πόσο χρόνο είναι αυτά τα ρούχα? Για πες ένα νούμερο. 25 χρονών, για 30 χρονών, για 35 χρονών, για 40 χρονών, για 45 χρονών, για 50 χρονών. Mirror Mirror είναι ελληνικά ρούχα. Πες ένα νούμερο. Μπορεί να κάνουν και διάφορες ηλικίες, να μην είναι μόνο για μία. Δεν μπορεί να το φορέσει και μία 25άρα και μία 49άρα. Βεβαίως. Με την ίδια ανάνεση 24 χρόνια μετά. 30 χρόνια. Αυτά. Μέσα στη μέση. Μέσα στη μέση, κυρία. Αυτά είναι. Και έχει μείνει το τελευταίο κομμάτι της κολεξιών που ήθιστε να είναι. Φόρεμα. Νηφικό. Μην νηφικό μου την λέμε. Α, ναι, νηφικό. Και τι θα είναι, άσπρο. Τι θα είναι, κόκκινο. Έρχομαι. Καλώς ήρθες. Βάω, ωραίο. Εντάξει, έχει μαύρο να μπεις, είναι πολύ ωραίο χρήμα. Ναι. Νομίζω πως το φαρέσα σωστά, γιατί κοίταξε να είναι από εδώ η τικέτα. Ναι. Νομίζω δεν θα έχει Ελλάδος, αφού είναι από μέσα το μαύρο, δεν είναι. Όχι. Ποιο είναι το μπρος και ποιο είναι το πίσω. Ποια είναι η πλάτη. Όχι, μα καλά το έβαλες. Ποιο είναι το στήθος. Ωραίο. Ναι, τέλειο. Κάνει και για νηφικό. Ναι. Έναν απλό γάμο, πολιτικό. Άμα είναι αυτή η ώρα. Οπότε δεν θα χρειαστεί ούτε καν κόντυμα. Έλα. Έλα, Λάκη. Θα πει κουμπάρος ο Λάκης. Θα έχουμε δύο κουμπάρους, έναν τον Λάκη και έναν τον Νικολάκη, δεν γίνεται. Παραγαμπράκι. Ναι. Πολύ όμορφο. Μ' αρέσει πολύ που έχει μαύρο μέσα από το άσπρο. Θα μείνει ωραία αντίθεση. Αυτό είναι πολύ ωραίο νύφασμα, είναι έτσι δροσερό και μαλακό. Και
Και μπορείς να το φορέσεις και σε γάμο, δεν είναι να πας, ενώ και σε γάμο να πας να χαιρετήσεις. Ναι, ναι. Ας θέλεις εδώ που κάνουμε τις πλάγες μας. Σ' αρέσει, Νικόλα μου? Ναι. Πόσο χρόνο φέρνουμε αυτό? Για πες ένα ορθό νούμερο. Σκέψου πόσα γλυκά σου πήρε αυτές τις γιορτές. Σκέψου πόσα φαγητά σου μαγείρεψε από αυτά που σ' αρέσουν. Σκέψου, μπορείς. Δεν ξέρω. Πόσο, δεν σου λίγο, να περπατήσω λίγο, πόσο με κάνεις. Πας τα δε. Πόσο με κάνεις. Ο Λάκης είναι εκστατικός. Θέλεις να το βγάλεις φωτογραφία από αυτό, κοντά στο άσπρο. Α, ναι. 35. Ευχαριστώ, αγαπημένη. Είναι μια σωστή απάντηση. Είμαι 35. Σωστή απάντηση. Και ρωτήσετε έναν παγωτό. Πότε. Πότε. Θα βρούμε το παγωτατζίδικο και παγωτατζί. Είναι ωραίο, ναι. Ναι, πολύ ωραία φουστά είναι το ρεδευτικά. Θα μπω στο site της Mirror Mirror για να δω αν βγαίνει και, σε άλλα χρώματα και με άλλα παγωτά. Τούτο μου πάει πάρα πολύ, νομίζω, το πούμε το κρουαζέ που το λέει, το σταυρωτό. Α, τώρα με τις ορολογίες δεν το έχω. Έχω φορεί πάρα πολλά, τα έχω φορέσει όλα. Και επειδή είμαι καλή κοπέλα, τα έβγαζα από την κρεμάστρα, τα έβαζα πίσω στην κρεμάστρα και δεν τα έχω αφήσει όλα. Του λουμάκα τα πάνω στο κρεβάτι. Αυτό είναι καλό. Ναι, και εδώ βλέπετε, ασοχτή με το σκυλί. Κάτσε να βγάλω μια φώτο έτσι. Αυτά είναι να κάνεις μετά τα μεσάνυχτα, τι φιλέ. Αυτά είναι. Αλέκα, σε ευχαριστώ πάρα πολύ και εσένα και την αδερφή σου και όλες τις φίλες στη Θεσσαλονίκη. Σύντομα να κάνουμε ξανά meet-up στη Θεσσαλονίκη. Ίσως το καλοκαίρι με φύγουμε. Ίσως στο Σεπτέμβριο, δεν ξέρω. Θα δείξει. Στην περιγραφή του βίντεο θα βρείτε όλα τα στοιχεία για το πώς να δείτε κι εσείς, εάν σας αρέσει κάτι από τα ρούχα της Mirror Mirror, για να το παραγγείλετε από την ιστοσελίδα τους ή να δείτε τα μαγαζιά στο οποία διατίθενται αυτά τα ελληνικά ρούχα. Στηρίζουμε ελληνικά ρούχα! Μικρές ελληνικές επιχειρήσεις! Γυναικείες! Ναι! Ναι. Και ευχαριστούμε πολύ και τον κάμεραμαν. Που είναι... Είδες από πόσο ύψος τραβάει. Δεν φτάνει που είναι ψηλός ο ίδιος, είναι πάνω στον καναπέ. Δηλαδή, έναν 90 και 60 είναι στα δυο. Μισή μέτρα, 1,5 μέτρο. 2,5. Α, καλά. Μαθηματικά μου. Τα μαθηματικά μου είναι... Τις τρίτες δέσμες. Γεια. Σκυλό. Γεια. Γεια.